Ξέρεις ότι ετοιμάζεται τραγούδι γραμμένο, κομμένο και ραμμένο στα μέτρα μου. Με εμπνευστή τον Παντελή Παντελίδη. Εντάξει. Ούτε και αυτό το ξέρω. Καταλαβαίνετε ότι το πρόβλημα αρχίζει και μεγενθύνεται. Πια δεν ελέγχεται. Θέλω να πω, Ελένη μου, επειδή σε βλέπω σιγά σιγά να θες να πρωταγωνιστείς και σε musical, προλαβαίνει η Βίκη Καγιά. Είναι το musical που πάει. Έτσι, προλαβαίνει η Βίκη Καγιά που πήρε το πρωταγωνιστικό ρόλο για φέτος. Δεν πίστα το κορίτσι. Της λείπει η φωνή. Δεν λείπει. Άλλο η πίστα, άλλο το σανίδι, βρε αγάπη. Musical θέλω. Musical, γιατί θέλω να συνδυάσω το υποκριτικό. Δηλαδή, άμα σου πει ο Παντελίδης, άλλο το βράδυ να τραγουδήσουμε μαζί, θα πεις όχι. Εξαρτάται. Ελενάκη μου, η αποστολή σου ήταν αυτή που είχα ορίσει εγώ προσωπικά την προηγούμενη εβδομάδα και η οποία όμως εξελίχθηκε σε εφιάλτη. Σε εφιάλτη για ποιον? Δεν θέλω να πω πολλά γιατί νομίζω το τραγούδι μου και η φωνή μου μιλάνε από μόνα τους. Παιδιά, είναι αφιερωμένο σε όλους εσάς που έχετε γούστο. Μια στιγμή. Που ξέρεις να ξεχωρίζεις το ωραίο ελληνικό τραγούδι. Φέρτα, θα χρειαστούν. Φέρε πράγμα να υπάρχει. Αγόρι μου. Ευχαριστώ πολύ. Και είμαστε έτοιμοι. Και πιο συγκεκριμένα αφιερωμένο στον Κεβόρ, ο οποίος με στήριξε στα πρώτα μου μουσικοχορευτικά βήματα. Είμαστε έτοιμοι, Κώστα. Βάλτε ακουστικά, Δημήτρη. Play. Θα σε τιμωρήσω, πρόσεξε καλά. Σας το κρατούσα για έκπληξη, αλλά αυτή είναι η μοναδική μου ευκαιρία να αποδείξω και επαγγελματικά πια ότι έχω φωνάρα. Έχουν περάσει οι καλύτεροι από εδώ και έχουν μείνει πολύ ευχαριστημένοι. Οι καλύτεροι περάσαν, οι χειρότεροι περάσαν. Έχω ακούσει τα καλύτερα λόγια για σένα, οπότε δεν υπάρχει θέμα. Είσαι μια θεά, πώς θα αντέξω τόση ομορφιά. Άλλο τραγούδι έχεις? Εγώ τώρα μπορώ να τραγουδήσω με αυτή τη φωνή και εσύ να μου τη μετατρέψει σε κάτι άλλο. Καταρχήν είναι καταπληκτική φωνή. Αν δεν τη μετατρέψει, πώς θες να ακούγεσαι? Δημήτρη, σε λάτρεψα. Παντελή, αν μ' ακούς, σε παρακαλώ γράψε μου ένα κομμάτι και εγώ θα το απογειώσω σε ολόκληρο τον κόσμο. Λίγο πιο ψηλά. Καλό. Ναι, λίγο κι άλλο πιο ψηλά. Λίγο πιο χαμηλά. Κι άλλο λίγο. Λίγο πιο ψηλά. Πιο ψηλά το Ναι. Και τώρα θα κάνω μερικές ασκήσεις φωνητικής που έχω μάθει για να ζεστάνω αυτήν τη φωνή, η οποία είναι γάργαρη σαν αηδόν. Γίνεται. Το ήταν τραγικό. Νομίζω πως είμαι πανέτοιμη. Stop. Θέλω να κάνω λίγο το σταυρό μου. Πρέπει. Εσύ σίγουρα. Καλησπέρα σε όλους, καλώς ήρθατε. Πώς ήταν? Άλλη μια. Για το τέλειο, ψάχνει το τέλειο τώρα. Ψάχνει τελειότητα τι να κάνω. Έχω λίγο κουραστεί, μπορεί ο Άρτης να κάνει ένα διάλειμμα. Οι δεύτερες φορές πότε θα βγουνε, Δημήτρη? Αφήνω πίσω στην καρδιά μου δυο πληγωμένα σ' αγαπώ. Κοντά σου έρχομαι καρδιά μου και περιμένω να σωθώ. Κοντά σου έρχομαι καρδιά μου και περιμένω να σωθώ. Αφήνω πίσω στην καρδιά μου δυο πληγωμένα σ' αγαπώ. Μου λες δεν γίνεται να ξαναείμαστε μαζί, πως αποκλείεται κι εγώ κομμάτια γίνομαι. Μου λες δεν γίνεται, όμως με ένα μου φίλη η καρδιά μου γίνεται. Μετά από αυτή την πολύ κουραστική διαδικασία ηχογράφησης του πρώτου μου προσωπικού άλμπουμ, CD μάλλον, γιατί δεν βγαίνουν κι άλμπουμ, βγαίνουν άλμπουμ, αλλά ξένων. Αλήθεια λες, δεν το ξέρω. Πώς ήμουνα? Φοβερή. Από τις σπάνιες φωνές που έχουν περάσει εδώ μέσα. Έχεις όχι από μένα. Να μην λέμε μεγάλα λόγια. Άμα υπάρχουν μεγάλες φωνές, υπάρχουν και μεγάλα λόγια. Πάρα πολύ καλή, καταπληκτική. Στις αναπνοές έχουμε ένα θέμα. Δεν έχω λόγια. Ναι, αλλά με κάνεις και ντρέπομαι. Είδες τώρα που ξεαγχώθηκες, τώρα που νιώθεις σίγουρη για τον εαυτό σου, πόσο πραγματικά και οι υψηλές νότες πόσο πιο όμορφα βγαίνουν και πόσο πιο αβίαστα. Και τα φαλτσέτα σου σταθερά. Γι' αυτό λοιπόν ωραία. την επόμενη φορά ξέχνα οτιδήποτε όταν θα ανεβαίνεις εκεί πάνω. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα τα πούμε στη δεύτερη μου προσωπική δουλειά. Σαφώς. Όχι. Όχι από μένα. Για μένα είναι όχι. Μην ξεχάσεις. Μην με ξεχάσεις, έτσι. Ούτε καλή τώρα εσύ. Όχι τώρα που θα γίνεις φίρμα, δηλαδή, έτσι.
ξαναείμαστε μαζί, πως αποκλείεται και εγώ κομμάτια γίνομαι. Μου λες δεν γίνεται, όμως με ένα μου φίλι η καρδιά γίνεται, γίνεται, γίνεται. Μου λες δεν γίνεται να ξαναείμαστε μαζί, πως αποκλείεται και εγώ κομμάτια γίνομαι. Μου λες δεν γίνεται, αχ με ένα μου φιλί καρδιά μου γίνεται, γίνεται, γίνεται. Απαράδεκτο. Άλλο τραγούδι. Έχω πολύ καλό και μπαλαντοειδές. Ναι. Καταπληκτικό. Την επόμενη φορά. Αλλά να μην στεναχωρηθούμε πρωί-πρωί. Έλα, φοβερό. Δώστε λίγο, δώστε! Πως αποκλείεται κι εγώ κομμάτια γίνομαι. Μου λες δεν γίνεται. Ο Παντελής Παντελίδης ζητά πράσινη κάρτα να φύγει για πάντα από την Ελλάδα. Τον κυνηγάει Τσολάκη και μετά από αυτό το βίντεο. Να σου πω κάτι, είναι πολύ δύσκολο να ηχογραφείς και είχα λίγο άγχος, καλά τα είπα Αντώνης. Τι τραβάτε και εσείς οι καλλιτέχνες. Πάντως, για να είμαστε δίκαιοι, όταν της έφτιαξε ο ηχολήπτης τη φωνή, φιλιά Δημήτρη, γνωριζόμαστε από το Alter, ήσουν πολύ καλή. Ναι. Μια χαρά έβγαζες και συντάκι. Άρα ποιο είναι το ηθικό συμπέρασμα από αυτό το βίντεο που μόλις είδατε? Όλοι μπορούμε να Ότι γίνουμε όλοι μπορούν, Ελένη. Μπράβο, ότι είσαι κορίτσι, πολύ παιδιά. καλύτερη από πολλές ταρούμπες. Εκτός από τη Σταματίνα άκουσα στο ακουστικό. Σήκω Σταματίνα, δεν ακούσει. είπε εκτός. Σε θέλω ήρεμη, να διατηρήσεις την ψυχραιμία σου σε ό,τι συμβαίνει μέσα σε αυτό το πλατό. Ρε παιδιά, δεν μιλάω, δεν ακούω κιόλας δηλαδή. Ποιος Άμα δεν βλέπεις αράβαλο. κιόλας να μας το πεις. Αυτό το Όχι, κινητό αλλά- εδώ ποιο. Σε παίρνουν τηλέφωνο. Ποιος με παίρνει? Δεν ξέρω. Ο Courier. Α, όχι, ήταν αυτή. Φιλιά στον Courier. Ο ηχολήπτης θα είναι. Καλημέρα, αγαπητοί.